Έλα, βγάλε μας. Από ποιες πλευράς, όχι, έχει ανανεώσιμες πηγές, δηλαδή αέρα και ήλιο. Ενέργεια, πολύ μεγάλη ενέργεια. Η ενέργεια από πού, από τον αέρα ή από τον ήλιο. Βίντεο μας παίρνεις. Την οποία ίσως... Hello. Ακούστε! Πες το! Πού είστε δηλαδή. Χαμογελάτε ρε, μας παίρνει βίντεο. Wow! Πάντα. Κέρια Mountains. Να έρθει κι άλλο. Ένας παπαράτσι. Να παράτσει ρε. Όχι το πόδι μου θα έλεγα εάν χτυπούσα. Γεια σου παπαράτσι. Πάρτε πόζες. Άρε κούτσα που είσαι στη πόζα. Έχεις δω έτσι όπως έχεις δεμένο τον κότσο εκεί στο τέτοιο, λανσάρεις καινούργια μόδα στο βουνό, Ναι. Είναι η καλτσοδέτα, κατάλαβες, από εδώ κατέβηκε κάτω. Λανσάρεις καινούργια μόδα στο βουνό. George! Πιάσατε το πλάτωμα! Τώρα αυτή η κυρία που μπροστά